μεταλαμπαδεύσετε αυτά τα λόγια μου ακριβώς και να τα σκορπίσετε σε όλο τον κόσμο. Την μακρινή, την Αυστραλία και περαστή. Απ' τον τόπο μας τα πιο καλά παιδιά. Προσπαθεί να αλλάξουν γνώμες, αντιλήψεις, σκέψεις. Μα εγώ θα σ' αγαπώ, το έβαλα σκοπό, να ζήσουμε μαζί σε όλη τη ζωή. Κάνε κουράγιο Ελλάδα. Έλα, μάτια. Λέει απόψε η καρδιά μου. Και με αυτό που έχετε οργανώσει πιστεύω ότι είναι πολύ καλή ευκαιρία για τα παιδιά που είτε σαν και εμένα έχουν μεταναστεύσει πρόσφατα είτε δεν έχουν έρθει ποτέ στην Ελλάδα όπως... Γύρνα κοντά μου, σε θέλω πολύ. Στο λέω θα αλλάξουνε όλα. Σε περιμένω να έρθεις ξανά σαν όνειρο ένα βράδυ. Προσωπώ τους φλωρινιώτες της Γερμανίας να σμίξουμε πιο καλά, γιατί δυστυχώς για πολλούς από εμάς ισχύει. Εμείς είμαστε ξένοι στην Γερμανία και είμαστε ξένοι και στη Φλόρινα. Και αυτό είναι, δυστυχώς, μας πονάει, ιδιαίτερα εμένα και κάμω στους άλλους. Όπου και να είμαστε, είμαστε ξένοι. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Στις φαμπρικές της Γερμανίας και στου Βελγίου της τρες πόσα παιδιά σκληρά δουλεύουν. Κλαίνε οι μάνες, αχ μοναχές. Κακούργα μετανάστευση. Θέλω να καταθέσω ότι σαν το φως, το χώμα, το νερό και το χρώμα το ελληνικό έχω ταξιδέψει όλο τον κόσμο, πουθενά δεν έχω βρει. Happy to be here because it is a great opportunity for us kids to come here to see our homeland, to see our grandparents, our aunties, our uncles who live here, and the food here is beautiful. Not like home. I love all the food here. It's fantastic.
The place is beautiful, the scenery is beautiful. Light. And you know, I know that all of us come from different countries, but we're all from here. Αγαπητοί μας, αδέλφια μας, ομογενείς, από όπου γης. Και από εκεί και πέρα βοηθάει προς την κατεύθυνση της προσπάθειας του καθενός και των οργανωμένων συνόρων. Σαν δηλητήριο είναι το διαβατήριο. Πειρά για τα ξένα. Μα τι να κάνω, ο φτωχός μπροστά μου βρίσκεται γκρέμος και πίσω μαύρο ρέμα. Μικρό σαν δηλητήριο είναι το διαβατήριο, μα όταν ζεις χωρίς ελπίδα, όπου γης είναι πατρίδα. Απ' τους καημούς που πέρασα, μια μέρα δεν γέλασα. Τα μάτια μου όλο κλαίνε. Και πήρα την απόφαση να φύγω για την κόλαση. Ξενιτιά τι λένε. Εφέτος έχουμε μία ξεχωριστή ευτυχία. Έτσι όπως ως γενετικό υλικό κουβάλισαν μαζί τους τις νέες πατρίδες. Δίνουν το δικό τους το στίγμα, υπηρετώντας ευόρκως τον εαυτό τους. Τη νέα τους πατρίδα και εκφράζοντας κατά τον καλύτερο τρόπο την μητέρα πατρίδα. Αυτούς οι οποίοι μας κάνουν όλους υπερήφανους. Αυτό τον κόσμο έχουμε εδώ, αυτός ο κόσμος σήμερα εδώ μας μεταφέρει εκείνο εκεί το στίγμα της ζωής το οποίο θα πρέπει να μας χαρακτηρίζει όλους. Πριν φύγεις για την ξενιτιά ποθούσες μια κοπέλα που κλαίει για σένα και ρωτά παιδί μου νύχτα μέρα. Θα είναι άδικο βαρύ τώρα να την αφήσεις και με μια ξενίκια γνωστή στη ξενίτια να ζήσεις και να μη δούμε εγγόνια στα ύστερνα μας χρόνια. Κι αν δεν είναι γύρω, γίνεται πουλιά και πετάξτε και πέστε μου ποια χώρα βρήκατε καλύτερη. Καμιά. Μόνο η Ελλάδα έχει αυτή την ομορφιά. Αυτά είναι τα βαγόνια που είδαμε και έφυγαν για Αμερική, για Καναδά, για Αυστραλία, για Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Μέσα στα βαγόνια ήταν οι άνθρωποι με τα μπαούλα τους, στα οποία υπήρχαν οι ρίζες τους, που ο καθένας μετέφερε στη δεύτερη πατρίδα του. Τις φύτεψε για να κάνει εκκλησίες, σχολεία, να κρατήσει τα είδη και έθιμα. Εύχομαι το παιδί μου εδώ μια μέρα να στέκεται εδώ που είμαι και να μιλάει για τις ρίζες του. Ζητώ Ελλάς, ζητώ Φλόρινα.
Greece is great. Ευχαριστώ.